Βγήκε το τελευταίο νομοσχέδιο, δεν μας καταργεί στα χαρτιά, όμως δεν μας διασφαλίζει και θέλουμε να ξέρουμε ποια θα είναι η επόμενη μας μέρα. Θέλουμε να ξέρουμε ποιους θα παρακαλάμε το 2027 για να μας ανανεώσουν μια προγραμματική σύμβαση. Ήμασταν 400 στα κέντρα πρόληψης, είμαστε 240. Ζητάμε εδώ και 15 χρόνια να καλύψουν 140 θέσεις. Υπάρχει πρόβλημα με τον ΑΣΕΠ, υπάρχει πρόβλημα με το Υπουργείο, υπάρχει πρόβλημα με το Υγεία, υπάρχει πρόβλημα με όλα τα Υπουργεία. Και τα προβλήματα πάνε στην πλάτη μας. Γι' αυτό λοιπόν και σήμερα, εν μέσω καύσωνα που λέμε, είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε αυτά που πρέπει να διεκδικήσουμε. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Θα πω ότι σαν σωματείο εργαζομένο στα κέντρα πρόληψης, χαιρόμαστε που είμαστε όλοι ενωμένοι με τους φορείς και τους συλλόγους. Έχουμε δίπλα μας όλη την τοπική κοινωνία και θέλουμε αυτό το νομοσχέδιο να μην κατατεθεί. Και εμείς σαν σωματείο από τον Οκτώβριο διεκδικούμε μια τεράστια σύσκεψη για να κάτσουμε στο τραπέζι, να μιλήσουμε και να μας ακούσουν. Θέλουν δεν θέλουν, είμαστε επαγγελματίες και επιστήμονες που ξέρουμε περισσότερα πράγματα από τους ίδιους. Πρέπει λοιπόν να δοθεί αυτός ο χώρος και το νομοσχέδιο να μην κατατεθεί. Γιατί δεν πρέπει να χαθεί καμία θέση εργασίας, δεν πρέπει να μείνει κανένας συνάδελφος στον αέρα και επίσης θα πρέπει όλοι μαζί να το υποστηρίξουμε και να ενισχύσουμε όλο το δίκτυο της ψυχικής υγείας που είναι σημαντικό και νομίζω έχει δώσει δείγματα γραφή στην Ελλάδα τα τελευταία 30-35 χρόνια. Δεν θα σας κουράσω άλλο, σας ευχαριστώ πολύ και πάμε ενωμένοι όλοι.